Γεια σας gamers, Goldminer εδώ και σήμερα θα παίξουμε... Τι θα παίξουμε? Τι θα παίξουμε? Πείτε μου τι θα παίξουμε. Minecraft. Τι στο μπούτσε ήταν αυτό? Ντουμ, ντουμ. Να, εκείνο το Dead Brass το έκανε. I love Dead Brasses. I take that. Φωτά κλειστά. And I take Πρέπει να a έχεις Dead παθεί. Brass. Πρέπει να έχεις παθεί. Πού πήγε το Dead Brass μου? Του, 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 του. Γιατί πήρα stick? Γαμώτο. Δεν τα θέλω. Θέλω το Dead Brass μου. Θα κλάψω. Καλά, τέλος πάντων. Πάμε. Βλέπω μια γελάδα, δύο γουρούνια. Γουρούνια σαν τον Gold Hero. Και τον Gold Fighter. Τι γουρούνια ρε. Λουλουλιάκια, λουλουλιάκια. Κι άλλες αγελάδες. Σαν τη μάνα του ο Hero. Ναι. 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 Εντάξει, αλλά ο Hero είναι πολύ καλό παιδάκι. Σε αυτόν τον κόσμο θα παίζω κάθε Δευτέρα. Μάλλον θα παίζω με άλλους παίκτες, όχι πάντα, μάλλον. Σήμερα ήταν να παίξω με τον Hero, αλλά δεν γινότανε. Είχε μια δουλειά. Σας ετοιμάζω εγώ στα social media πέρα να έχετε σελίδες, να κάνετε like, να κάνετε like, μην βαριέστε. Έλα μωρέ, τι άλλο έχουμε να κάνουμε? Ας πατήσουμε like. Ωραία, σπάμε ξύλο. Κι άλλο ξύλο. Κι άλλο ξύλο. Μην ξεχάσουμε και το άλλο ξύλο. Είσαι πολύ αστείος, Gold Miner. Α, μην ξεχάσεις και το επόμενο ξύλο, Θα το άφηνα αυτό. Είδες. Η απροσεξία αυτή. Γέρασα πια. Σπηλιά. Σκατά σπηλιά, αλλά σπηλιά. Απλώς φτιάξει μια αξίνα μου. Ταν, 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 ταν. Γιατί έχω τόσο λίγα ζώα εδώ γύρω? Δηλαδή θες φαγητό και σου φεύγουνε. Δες. Μου στη μάνα σου. Μήλο! Να ξέρετε, πάντα τα μήλα είναι τα καλύτερα. Επίσης, μια κότα. Και ένα προβάτο και άλλη μια κότα. Και άλλη μια κότα και ένα γουρούνι. Προδεύουμε. Ναι. Δείτε. Δείτε. Γουατσα. Δείτε, την έχω. RKO! RKO! Είδατε, το έκανα το RKO. Θελήσατε να κάνω RKO και το έκανα. Τώρα 10 εκατομμύρια ή αλλιώς θα κάνω RKO σε σένα, ναι. Σε σένα viewer που με βλέπεις και με αγαπάς γιατί με συμπαθείς πολύ. Και ξέρω ότι με συμπαθείς πολύ γιατί είμαι πολύ καλός. Σε σένα μιλάω που με βλέπεις αυτή τη στιγμή στην οθόνη σου. Ναι, σε σένα viewer μου.
Σε σένα. Αγελάδα. Μου στη μάνα σου ξαναλέω γαμώτο. Μου κάνουν μου στη μάνα τους, δεν έχουν μάνα. Φάει. Φάει χοντρέ. Φάει κι άλλο χοντρέ. Άιντε χοντρέ. Δείτε, θα φάει κι άλλο χοντρός. Γιατί ο χοντρός δεν τρώει λίγο, θέλει πολύ φάει. Γιατί είναι χοντρός. Ας πέσουμε μες στο νερό να ξεδηλητριαστούμε. Φωτά κλειστά. Σκέλετορ. Αχα, μάλλον είναι καλό. Φάτο ένα gold miner. RKO! 2 σκέλετορ. Ο ένας έπαιξε από κάτω. Μην έρχεστε πολύ. Δεν μονομαχούν εδώ. Θα πεθάνεις, Έλα τώρα, γιατί μόλις αναγεννηθήκα ήρθε ζόμπι και ήρθε φάιντερ. Δείτε. Αράπης. Δείτε εδώ, αράπης. Χάι, Χίτλερ. Ακούγεται σαν ράπα από πίσω. Με κυνηγάει ακόμα η πουτάνα. Πάω στον Χίτλερ. Μ' άρεσε πιο πολύ. Hey, Χίτλερ. Χίτλερ. Πώς γίνεται. Αφού είναι Χίτλερ. Χίτλερ. Και μείνει Χίτλερ. Δείτε, υπάρχει και ένας μίνι Χίτλερ. Δείτε εδώ, υπάρχουν όλα τα ζόμπι εδώ είναι. Δείτε, ο μίνι Χίτλερ εδώ. Χάι. Μίνι Χίτλερ. Χίτλερ, ολέ, ολέ. Χίτλερ, Χίτλερ. Να, εδώ είναι οι μαλάκες του Χίτλερ. Φούτα κλειστά. Μάλλον διάλεξα τον λάθος σκελετό. Λίγο fail. Ναι, πηγάδι. 300.000 μέτρα μακριά. Πηγάδι. Μην τρέχετε κουνελάκια. Δεν θα σας κάνω κακό. Πηγάδι. Τώρα πώς βγαίνεις. Πού κολλάει αυτό. Εδώ. Χάι, μείνει Χίτλερ. Δες, μείνει Χίτλερ. Αυτό που κολλάει εδώ δεν καταλαβαίνω. Δες, πώς ήρθε αυτό εδώ. Έφαγα το μίνι Χίτλερ. Με το χέρι. Το καημένο. Λυπάμαι τη μάνα του. Είχε ζήσει τόσο. Τώρα πάμε να φάμε και τη μάνα του. Αυτή είναι η μάνα του. Κράτς. Χίτλερ. Χίτλερ. Ιλουμινάτι. Κι άλλος Χίτλερ. Τι στο μπούτσο, γιατί έρχονται όλοι σε μέναν οι Χίτλερ. Δείτε, κάνω παρκούρα ανάμεσα στα ζόμπι εγώ. Προκαλώ ο σκελετός να βαρέσει ένα ζόμπι. Και το creeper μου κάνει. Έλα εδώ creeper. I'm like a bitch and μπουτσά. Δείτε εδώ, η εκστρατεία του Χίτλερ. Μακάρι να ήταν εδώ ο Hero να με έσωζε. Δείτε εδώ, εκστρατεία ολόκληρη.
Μου στη μάνα σου. Μου στη μάνα σου. Κόλλησε μια αράχνη πάνω στον κάκτο. Γιατί με ακολουθάνε όλοι. Όλα τα ζόμπι από πίσω με έχουνε. Από τα κλειστά, μάλλον. Τι γίνεται? Δείτε εδώ πόσα ζόμπι με κυνηγάγανε. Ω, PvP. Skeletor ζόμπι. Δείτε PvP. Online PvP. Skeletor ζόμπι. Ω, νίκησε ο ζόμπι. Είναι τα κόκκολα αλήτης. Τώρα όλα εναντίον μου. Αλήτες. Η μάνα σας δεν τράπηκε που σας γέννησε. Ιλουμινάτι. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Δεν υπάρχει άλλος mini Hitler. Γάμω τα ζόμπι σας γάμω. Έφαγα μια αράχνη. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε και ένα subscribe αν δεν σας άρεσε. Ναι, ξέρω, δεν έκανα κάτι το σημαντικό. Απλώς έτρεχα γύρω-γύρω και λέγα μαλακίες για να μου περάσει η ώρα. Δείτε εδώ πώς περπατάνε τα ζόμπι σαν εκστρατεία. Τα χάσκ. Γιατί πάντα μπροστά οι Χίτλερ? Ψάφισαν όλα. Ωραία. Γεια σας. Και από μένα.